Σας καλωσορίζω θερμά στο Diversity Forum 2025 με κεντρικό θέμα ψυχική υγεία στο χώρο εργασίας. Να θέλουμε να βοηθήσουμε ούτως ώστε όλος ο κόσμος να έχει μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Είναι και ο σκοπός που δημιουργήθηκε το CSI. Ψυχική υγεία, όπως όλα τα θέματα, δεν καθορίζονται για όλα τα άτομα με τον ίδιο τρόπο. Έχει να κάνει με το πώς νιώθουμε, σκεφτόμαστε και αντιμετωπίζουμε την καθημερινότητα.